μεγάλε! Η βροχή των βατράχων. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται? Τι είναι? Σούπερ σκούπα! Τώρα η μαμά μπορεί να καθαρίζει το σπίτι στο μισό χρόνο από ό,τι έκανε πριν. Γιατί δεν φτιάχνεις ποτέ κάτι ωραίο, όπως νεροτσουλήθρα ή κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε το! Δουλεύει! Είδατε τι σας έλεγα? Φίλε, ήταν ο αγαπημένος νάνος του μπαμπά! Την έβαψες τώρα! Προσοχή! Δεν είμαι τόσο τρομακτικός, έτσι. Νομίζω πως μόλις ρούφηξα το ράζερ. Προσέχετε! Ήταν απέσιο. Λίγο επικίνδυνο, Υπάρχουν ασφάλειες για να εμποδίσουν ζημιές σε αντικείμενα που μπορεί να τσουβαλιαστούν κατά λάθος. Αν δεν είχα τόσο σημαντικές ειδήσεις, θα τσουβάλιαζα κατά λάθος εσένα. Προβλήματα στον κόρμ? Και μεγάλα. Θα σας τα πω όλα στο θάλαμο. Φαίνεται πως ο στρόβιλος γκορμίτη του αέρα παλάβωσε και επιτίθεται σε αθώους γκορμίτη του δάσους, ξεριζώνοντάς τους από τα σπίτια τους. Το δάσος έκανε κάτι στον αέρα και προκάλεσε το θυμό του. Όχι, απολύτως τίποτα. Αέρας και δάσος συνυπήρχαν πάντα ειρηνικά. Και έτσι πρέπει κάτι να πήγε στραβά. Πρέπει να ανακαλύψετε τι προκαλεί την παράξενη συμπεριφορά του στρόβιλου. Στοιχεία! Αέρας! Νερό! Δάσος! Γη! Αποκαλείστε μας το φύλακα και δώστε του τη θέση σας! Και ο φύλακας είναι... ο Νίκ! Φαίνεται πως το σχέδιο της ηλεκτρικής σου σκούπας θα πρέπει να περιμένει λίγο, μικρέ. Όταν το κόρμ καλεί, απαντάμε. Ωραία, παιδιά, έτοιμοι να φύγετε. Και πρόσχεση. Φαίνεται αρκετά ήσυχα. Όχι, κάτι υπάρχει στον αέρα. Μου μυρίζονται φασαρίες. Τι κάνει? Πρέπει να τον σταματήσουμε. Νίκ, θέλουμε τη δύναμη από τις σφαίρες. Φορτίζονται, περιμένετε. Είστε έτοιμοι για λάμψη. Δυνάμεις στο στοιχείο να αποκαλυφθείτε! Κορμίτι, άρχοντες της φύσης! Πάμε! Πάμε! Δύναμη του δάσους! Κυριαρχία των ανέμων! Δύναμη της θάλασσας! Ας δώσουμε ένα μάθημα σε αυτόν τον ελαφρόμυαλο. Στρόβιλε, γιατί επιτίθεσαι στους γκορμίτι του δάσους? Σου έκαναν κάτι κακό? Επίθεση ζούγκλας!
κόψουμε αυτόν τον άνεμο. Πρόσεχε! Το φροντίσω! Επίθεση ανέμου! Αυτό πρέπει να σταματήσει! Περίεργο. Κάπου εδώ θα το βρω. Ρηπή νερού! Δεν μπορώ να επιβραδύνω αυτό το πράγμα! Κάνε κάτι! Νιώθω σαν να έχω κολλήσει σε στεγνοτήριο ρούχων! Ρηπή νερού! Το νερό είναι υπερβολικό γι' αυτό! Η δύναμη του αρχίζει να πέφτει! Ρηπή ενέργειας! Λούκας! Θα σε πιάσω αργότερα, φίλε! Όσο για σένα σε πιάνω τώρα! Παρατρίχα! Το σκάι! Ποιοι νομίζουν πως είναι αυτή η κορμίτη του αέρα? Είναι προσβολή. Θα το αναφέρω στο συμβούλιο αυτό. Το συμβούλιο? Ποιο συμβούλιο? Το συμβούλιο της φύλης του δάσους. Κάθε φύλη έχει ένα συμβούλιο που αποφασίζει την πολιτική για τη φυλή. Όπως μια κυβέρνηση. Ναι, ακριβώς. Όταν καλείς το συμβούλιο ένα σοβαρό θέμα με σοβαρές συνέπειες. Όπως εξορία. Ακριβώς. Ή κάτι χειρότερο. Ελάτε, αν πάμε πρώτοι στο στρόβιλο, ίσως αποφύγουμε την επέμβαση του Συμβουλίου. Ναι, αλλά οι σφαίρες σας δεν έχουν ενέργεια. Και για δείτε κάτι που εξηγεί τι συμβαίνει. Σφαίρες του Γκορ! Ρίξτε μια ματιά σε αυτό. Πρόσεξε ένα περίεργο σχέδιο στην πλάτη του στρόβιλου και έτσι έκανε ένα σκαρίφημα. Αυτό δεν μπορεί να είναι σύμπτωση. Ακριβώς, σύμφωνα με το βιβλίο, είναι μαγική σφραγίδα που εμφανίζεται σε θύματα που έχουν καταληφθεί. Οι γκορμίτοι που εμφανίζουν αυτά τα σημάδια βρίσκονται στον έλεγχο κάποιου άλλου ατόμου ή δύναμης. Αυτό θα εξηγούσε γιατί δεν μου έδινε καμία σημασία. Έκανε σαν να μην με άκουγε. Ναι, τον χτύπησα με 2 σφαίρες νερού και ούτε που το κατάλαβε. Ήταν λίγο τρομακτικό. Ο Στεοστρόβιλος δεν είναι κακός, είναι θύμα. Το Συμβούλιο του Κορμίτη του Δάσους. Πρέπει να τους ειδοποιήσουμε πριν συμβεί κάτι κακό. Ακούστηκε σαν τη μαμά. Όχι! Μη φοβάσαι, αγάπη μου! Θα το πιάσω! Ορίστε! Έλα εδώ! Έλα εδώ! Γυρνά πίσω, απέσιο βατράχι! Έλα εδώ! Έλα εδώ, θα σε κάνω την γαλιτό εσένα! Μπαμπά, αυτά τι γανιτά δεν γίνονται. Όπως και να έχει, πρέπει να φύγει από εδώ! Στάσου! Δεν χρειάζεται να χτυπήσεις αυτό το μικρούλι. Θα τον φροντίσω εγώ. Τι έγινε? Κάτι πολύ σοβαρό. Αυτοί οι βάτραχοι δεν ανήκουν εδώ. Είναι πολλοί. Θα αναστατώσουν σίγουρα την οικολογική ισορροπία του Venture Falls. Αχ, κρατήστε αυτά τα άσχημα πράγματα μακριά από μένα. Πάτε τον! Πάτε τον! Βοήθεια μου, επιτίθεται! Μην υποτιμάς ποτέ την απορροφητική δύναμη της σούπερ σκούπας μου. Αυτό είναι βιομηχανική δύναμη. Τι ωραίος. Αχ, διώξτε αυτό το πράγμα! Δεν είναι πράγμα, είναι βάτραχος και το όνομά του είναι Πίτερ. Πώς μπορείς και ξέρεις το όνομά του? Επειδή είναι το νέο μου ζωάκι. Κοιτάξτε στην πλάτη του. Τι σύμπτωση,
Τίποτα δεν είναι σύμπτωση. Κάτι μου λέει ότι αυτός ο βάτραχος και η συμπεριφορά του Στρόβιλου έχουν κάποια σχέση με αυτό το μπέρδεμα. Πρέπει να είναι μέρος του ρήγματος. Να βιαστούμε, συνέρχεται το Συμβούλιο των Κορμίτη του Δάσους. Μια στιγμή, κάτι βρήκα. Εδώ λέει ότι αυτοί οι βάτραχοι έρχονται από ένα νησί 100 χιλιόμετρα από τις ακτές της Ασίας. Πρέπει να έγινε κάποια σοβαρή οικολογική αναστάτωση για να καταλήξουν εδώ. Ο θρύλος του Γκόρμ λέει ότι τα σημάδια είναι ξόρκια μεγάλης δύναμης που χάραξαν οι αρχαίοι στην πλάτη των βατράχων για να τα θυμούνται σε καιρό ανάγκης. Είναι πολύ ωραίο, Νικ, αλλά πρέπει να πάμε. Μπορεί να είναι σημαντικό. Ναι, και μπορεί να είναι η μόδα ενός χαζού βατράχου. Πρόσεχε. Ό,τι πεις. Πάρε να φροντίζεις τον Πίτερ όσο θα λείπω. Λοιπόν, τώρα είμαστε εσύ και εγώ. Γρήγορα, η συνέλευση αρχίζει σε λίγο. Σ' ακούσατε κάτι? Είναι ο Πίτερ. Πρέπει να με ακολούθησε στην πύλη του Γκόρμ. Υπέροχα. Ανησύχησε γι' αυτόν αργότερα. Πρέπει να πάμε. Αρχίζει η συνάντηση του Συμβουλίου της Βουλής του Δάσους. Μάρτυρα, πλησίασε. Ήταν αέρας. Ένας κατέβηκε από τον ουρανό και επιτέθηκε σε μένα και την οικογένειά μου. Μα γιατί ο αέρας θα προκαλέσει το δάσος με τέτοιο τρόπο? Γιατί όχι? Όσοι δεν χτυπούν πρώτοι είναι οι πρώτοι που χτυπιούνται. Ναι, ακούστε. Έχει δίκιο. Το Συμβούλιο είναι σύμφωνο. Πρέπει να απαντήσουμε στον αέρα με σκληρό τρόπο. Περιμένετε. Ποιοι είναι αυτοί που επεμβαίνουν στις υποθέσεις μας? Οι άρχοντες της φύσης. Οι άρχοντες της φύσης. Αν έρχεστε ειρηνικά, θα σας επιτραπεί να μιλήσετε. Σε ευχαριστώ, Κάνον. Σας παρακαλώ, μέλη του Συμβουλίου, κάποιος εξουσιάζει το μυαλό του Γκορμίτη του αέρα για τον οποίο εσείς λέτε. Εξουσιάζει το μυαλό, δηλαδή. Ακριβώς. Το όνομά του είναι Στρόβιλος και δεν θέλει να σας προκαλέσει κακό. Αυτός είναι. Είναι απίστευτο. Ο αέρας ατίμασε την ιερότητα του Συμβουλίου του Δάσους. Αυτή είναι πράξη πολέμου. Η φυλή του αέρα πρέπει να πληρώσει. Περιμένετε. Δεν ακούσατε τι είπα. Δεν φταίει αυτός. Είναι... Το Συμβούλιο μίλησε. Η φυλή σας παρεύει τον νόμο. Πιάστε την. Είναι η πρώτη αιχμάλωτη του πολέμου. Τι? Σταθείτε μια στιγμή. Όχι, η επίθεση στο Συμβούλιο θα προκαλέσει πόλεμο. Δεν θα είσαι καλύτερος από το Στρόβιλο. Ο Λούκας έχει δίκιο. Θέλεις όλη η φυλή του δάσους να είναι εναντίον σου? Μην ανησυχείς, Τζέσικα. Θα σε βγάλουμε από εδώ. Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Φέρνοντας τον αληθινό ένοχο στο Συμβούλιο. Είναι ο μόνος τρόπος για να αποδείξουμε την αθωότητα του Στρόβιλου και να ελευθερώσουμε την Τζέσικα. Λοιπόν, πρώτα βρίσκουμε το Στρόβιλο και μετά βρίσκουμε ποιος τον ελέγχει. Φαίνεται αρκετά απλό. Έτσι, Πίτερ? Πρώτα βάτραχοι, τώρα γενικός πόλεμος ανάμεσα στον αέρα και το δάσος. Ποιος ξέρει τι θα γίνει μετά? Πρόσεξε! Παραλίγο να χτυπήσεις τον Πίτερ. Ούψ, συγγνώμη. Την επόμενη φορά θα προσπαθήσω να μην αστοχήσω. Ελάτε, σχεδόν φτάσαμε. Εύκολο να το λες εσύ. Είναι εκεί. Μείνε πίσω μου, Πίτερ, και προσπάθησε μην μπλέξεις σε φασαρίες. Σύντομα, αέρας και δάσος θα κηρύξουν πόλεμο και το προσεκτικό μου σχέδιο θα δώσει σπουδαίους καρπούς. Τον ακούω να μιλάει, αλλά τα χείλη του δεν κουνιούνται. Είναι επειδή δεν μιλάει αυτός. Κοίτα. Αδύναμη από τη μάχη. Καμιά φυλή δεν θα μπορεί να αντισταθεί στην έφοδο του στρατού των Κορμίτη Λάβας. Η εξουσία θα είναι δική μου. Δεν θα ήμουν βέβαιος γι' αυτό. Πάνω τους! Λιπίναρου! Τον έπιασα!
Πρέπει να θυμάμαι να αποφεύγω τους υπτάμενους βάτραχους. Τώρα θα σου δείξω. Ισχυρά πλοκάμια! Ας δούμε πώς θα ρίξεις βράχους τώρα, Στρόβιλε. Τι συμβαίνει, τι μου συμβαίνει. Έλα μαζί μου, άρχοντα της θάλασσας, και θα στέκεσαι κι εσύ άβουλος στο πλευρό μου όταν γίνω ανώτατος κύριος του Γκόρμ. Ανώτατος κύριος. Πήγαινε να δώσεις ένα μάθημα στον άρχοντα του δάσους. Ναι, κύριε. Όχι, μην τον ακούς, Τόμπι! Τόμπι, όχι! Τόμπι, σύνελθε! Εγώ είμαι ο Λούκας, ο φίλος σου! Χρειάζομαι βοήθεια! Λυπάμαι, μια μάχη ανάμεσα στους δυο σας είναι κάτι που δεν έχω αντιμετωπίσει πριν. Άρχοντα της θάλασσας. Κύριε. Τόμπι! Πόδια της ζούγκλας! Πόνεσα! Πίτερ, σου είπα να μείνεις κρυμμένος! Τρέξε, Πίτερ! Τρέξε! Τόμπι, άκουσέ με! Πρέπει να συνέλθεις! Άφησέ με! Δεν πρέπει να με εξουσιάσει! Ω, είσαι σκληρός, Για δοκιμάσε λίγο από αυτό. Δεν αντέχω άλλο πια! Φυσικά όχι! Και μετά ο πόλεμος θα πλωθεί πέρα από αυτούς τους τόπους και όλοι θα κατηγορούν το Στρόβιλο και τους δυο συμμάχους του! Πίτερ, φύγε να σωθείς! Ένας αρχαίος! Ήρθε να με τιμωρήσει για τις φρικτές μου πράξεις! Μην πλησιάζεις! Μην πλησιάζεις! Τι έγινε? Είναι μεγάλη ιστορία, αλλά θα τα πούμε καθώς γυρίσουμε στο Συμβούλιο. Έτσι, τι λες, τηλεπαθέτικους? Είναι ένας αρχαίος! Μην τον αφήνετε να με πλησιάζει! Ω, αρχέ, άλλη μια φορά το φως σου αποκαλύπτει την αλήθεια σε ταραγμένους καιρούς. Δεν θέλω να το παραδεχτώ, αλλά αρχίζω να συμπαθώ πολύ τα βατράχια. Είναι φρύνος και το λένε Πίτερ. Πίτερ ο αρχαίος. Θα έπρεπε να το φωνάζεις με το όνομά του. Εκ μέρους του Συμβουλίου, ζητώ συγγνώμη από σας και τη φίλη σας. Ελευθερώστε την κρατούμενη. Ευχαριστώ, παιδιά. Τα καταφέρατε. Όχι, εσύ τα κατάφερες. Με υπερασπίστηκες και τιμωρήθηκες για μένα. Παρακαλώ, δέξου την εκτίμησή μου. Είναι ωραίο. Είναι ένα ξόρκι ταξιδιού ανεμοστρόβιλου. Όταν το καλέσεις, θα δημιουργήσει ανεμοστρόβιλο που θα μεταφέρει οτιδήποτε στον προορισμό της επιλογής σου. Πολύ ωραίο, αλλά πρέπει να γυρίσουμε. Ο Πίτερ φαίνεται κουρασμένος. Νομίζω ότι θέλει ξεκούραση. Και μην ξεχνάτε, έχουμε να φροντίσουμε ένα τόνο Πίτερ όταν γυρίσετε. Έχει δίκιο. Πώς θα γυρίσουν πίσω τόσοι βάτραχοι? Νομίζω πως έχω μια ιδέα. Πετυχαίνει! Βρίσκομαι εδώ σε ζωντανή σύνδεση στο Spellback, όπου οι κάτοικοι είναι κατάπληκτοι με την ξαφνική εξαφάνιση όλου του πληθυσμού βατράχων του νησιού. Φαίνεται πως οι προηγούμενες ειδήσεις ήταν παλιές ειδήσεις. Γεμίσαμε βατράχια! Αποστολή εξετελέστη.